άνοιξη πλατφόρμα για το πρόγραμμα των νέων αγροτών για τη νέα περίοδο είναι αυξημένο στα 420 εκατομμύρια ευρώ και κάθε ωφελούμενος θα έχει τη δυνατότητα να λάβει έως 40.000 ευρώ, ποσό υπερδιπλάσιο από το προηγούμενο πρόγραμμα. Καλό είναι να υποβάλουν την αίτηση όσο το δυνατόν γρηγορότερα, καταρχάς, διότι χρειάζονται αρκετά χαρτιά κατά την υποβολή, αρκετές βεβαιώσεις. Επίσης, θα πρέπει να ξέρουν ότι υπάρχουν και αρκετές δεσμεύσεις για να υπαχθεί κάποιος στο πρόγραμμα, χρονικές. Και το πιο σημαντικό, να πούμε και το ύψος επιχορήγησης, είναι ότι ανάλογα με την κατεύθυνση εκμετάλλευσης όπου κάποιος θα επιλέξει, δηλαδή τη δραστηριότητα που θα έχει, καθώς και τον τόπο μόνιμης κατοικίας, το ποσό θα φτάνει μέχρι και τις 40.000 ευρώ. Είχε χρόνια να βγει κάποιο αντίστοιχο πρόγραμμα, οπότε βλέπουμε και καθημερινώς εμείς που ασχολούμαστε με τα φορολογικά, ότι υπάρχει, μπορώ να πω, αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον από συμπολίτες μας. Πολύ καλό για τον πρωτογενή τομέα. Μακάρι να τα ποσά να διοχετευθούν εκεί που πραγματικά υπάρχει ανάγκη. Στόχος του προγράμματος είναι να στηρίξει αυτούς που πραγματικά θέλουν να επενδύσουν στον αγροτικό χώρο και όχι ευκαιριακά να πάρουν ένα βοήθημα. Επίσης, δημιουργεί τα κίνητρα αλλά και τις υποχρεώσεις οι εντασσόμενοι στο πρόγραμμα αυτό να παραμείνουν ως επαγγελματίες αγρότες για 7 χρόνια. Τα προηγούμενα χρόνια παρατηρούσαμε φαινόμενα όπου κάποιος είχε υπαχθεί στα συγκεκριμένα προγράμματα και δεν γινόταν κάτι ουσιαστικό όσον αφορά την παραγωγή. Δηλαδή, να το πω έτσι, υπήρχαν εικονικές περισσότερο υπαγωγές προκειμένου να εισπράττονται τα χρήματα και στην ουσία δεν υπήρχε κάποιο είδους ανάπτυξη, κυρίως στην περιφέρεια που είναι και το ζητούμενο σε αυτό το πρόγραμμα.